Να διαβάσουμε μερικά μηνύματα. Τα σέβη μου, Στέφανε, ο τακουστή του περιθωρίου. Ο τακουστή του περιθωρίου που μας ρίχνουνε. Σωστό είναι αυτό. Θα αναφερθώ στο δυνατόν σύντομα σε μη κυβερνητική οργάνωση και συγκεκριμένα στα συσίτια του Δήμου του Καμίνη. Είδες τι τρώνε τα λαμόγια με το τρίκ των μη κυβερνητικών οργανώσεων? Παχυλά κονδύλια παίρνει ο ακατανόμαστος Δήμος για να προσφέρει σύτηση στους πολλούς αναξιοπαθούντες που κάθε μέρα πολλαπλασιάζονται. Αντί όμως να το κάνουν αυτό, τα λεφτά πάνε σε τσέπες συμμετέρων με αποτέλεσμα να έχουν φλωμώσει τον κόσμο στο λαχανόριζο που δεν το τρώνε ούτε σκύλοι. Και να τελειώσω, τους πλακώνουν και στο ξύλο με το πρόσχημα να μπουν σε μια σειρά για τον γκουρμέτ λαχανόριζο. Αυτά, Στέφανε, πάρε θέση. Ευχαριστώ και καλό αγώνα. Γεια σου, Βασίλη. Σε ευχαριστώ, είναι πολύ σοβαρή η καταγγελία που κάνεις. Μια ερώτηση στον κύριο Δαραβίγκα. Να δω τον κύριο Δαραβίγκα. Ο κύριος Δαραβίγκα σήμερα, φορώντας τα μαύρα Ray-Ban του, κάπνιζε το πουρο των 30 σαντιμέτρ. 30 εκατοστών. Αφήστε, κύριε, να κάνω την ερώτηση. Αφήστε που έχετε καθίσει σαν το... Εσύ δεν με λες Βούδα. Σαν το Βούδα του... Λοιπόν, κάπνιζε το πουρο των 300 πόντων. Θα σας αντιμετωπίσω με μεγάλη σκληρότητα. Ακούστε. Ναι. Δεν σημαίνει επειδή σας φιλοξενούμε εδώ. Σας φιλοξενούμε γιατί έχετε άλλη άποψη και τη σεβόμαστε. Αλλά θα σας αντιμετωπίσω με μεγάλη σκληρότητα. Καπνίζατε λοιπόν, λέει ο τηλεθεατής, ο κύριος Παρμενίου Νικολαίδης. Δεν το ξέρω. Παρμενίου Νικολαίδης λέει το κύριος. Ναι. Δεν το γνωρίζω το κύριο. Καπνίζατε το πουρο των 30 εκατοστών στο Κολονάκι και πίνατε τον καφέ σας, λέει ο κύριος, με μια ξανθιά εντυπωσιακή γυναίκα. Αυτό δεν είναι κακό. Αντί να ήταν. Ήταν η γυναίκα του. Όχι, είναι χωρισμένος. Αντί να ήταν. Ένα λεπτό να τελειώσω. Αντί να ήταν στη συγκέντρωση κατά της κάρτας του πολίτη. Ο πρόεδρος, το Καρατζαφέρης, και δεν ήταν στην Αλεξάνδρας. Το μνημόνιο ήξερε να το ψηφίζει. Τι τον έξερε, κύριε Χιώτο Δαραβίγκα? Παρμενίου Νικολαίδης. Απάντησε. Λοιπόν, καταρχάς, εγώ πουρά δεν σύνηθιζα να καπνίζω. Αυτό το ξέρω. Οι εντυπωσιακές και ωραίες γυναίκες μου αρέσουν πάντοτε. Αυτό είναι γνωστό σε όλους. Σε όλους δεν είναι, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι κάνεις εσύ. Αν με είδε με μια ωραία γυναίκα και τα λοιπά και με ζήλεψε, εντάξει, ο άνθρωπος έγραψε αυτά που θέλει να γράψει. Τι να κάνουμε τώρα? Να του πούμε μην τα λες. Λοιπόν, ο Τζορτ συνεχίζει, εγώ δεν θα δώσω. Όχι, θα πάμε. Στέφανε, τα λες καλά και πολλά δεν έδωσες εξηγήσεις και δεν πήγες στην κάρτα του πολίτη, ρωτάει ο κόσμος. Τι κάτσε να δεις, εγώ τώρα είχα άλλη δουλειά, τώρα εκεί ήταν παπάδες, ας πούμε. Εγώ είμαι με τη ξανθιά τώρα εκεί πέρα, δεν μπορώ, εν πάση περιπτώσει, άλλη φορά θα πάω. Λοιπόν, βλέπετε ότι η εκπομπή είναι σατυρικού περιεχομένου, έτσι, είναι εύθυμη. Κύριοι του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου, θα πάρετε χαμπάρι να εντάξετε τις εκπομπές μας στις σατυρικού περιεχομένου, για να μας αντιμετωπίσετε με χιούμορ όταν ερχόμαστε και απολογούμαστε σαν τις τεφλιμμένες χήρες. Λοιπόν, ο κύριος Ιερώνυμος πρέπει να βάλει μια δυνατή φωνή. Ναι, σωθήκαμε. Ναι. Μεγάλη χάρη. Μεγάλη χάρη. Αφήστε, κυρία Γεωργίου, σας παρακαλώ. Μην συνεχίζετε. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Μην συνεχίζετε, γιατί υπάρχει μεγάλος εκνευρισμός, διάχυτος. Ο κύριος Χάγιος. Καταλάβατε εγώ γιατί ήμουνα με την Ξανθιά και δεν πήγα εκεί κάτω. Το καταλάβατε τώρα. Τα είπε η κυρία εκεί. Βρήκες παπά να θάψεις. Ναι. Κύριος Χάγιος, βρήκες παπά να θάψεις. Καλησπέρα στην εκπομπή. Καλύτερα με την Ξανθιά παρά να τρέχω εκεί κάτω. Μ' ακούτε? Σαν τη μακαρίτσα τυρίδα Σακελαρίου και εσύ.